έκρηξη του ύποπτου αεροπλάνου που βρίσκεται καθυλωμένο στην Κύπρο από το 2019 με την υποψία ότι μετέφερε οπλισμό στη Λιβύη. Το αεροπλάνο, το οποίο μέχρι χθες φυλασσόταν στο αεροδρόμιο Πάφου από την αστυνομία σε 24-ωρη βάση, πλέον μπορεί να μετακινηθεί από την ιδιοκτήτρια εταιρεία. Πάντως, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αναμένονται τόσο από το FBI όσο και από τον OIE τα αποτελέσματα των ερευνών που προηγήθησαν. Μας ενημερώνει ο Μάριος Ιγνατίου. Ελεύθερο είναι πλέον το μονοκινητήριο αεροπλάνο, το οποίο βρισκόταν υπό έλεγχο από την Επιτροπή Κυρώσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και το FBI. Μετά τον εξονυχιστικό έλεγχο που έγινε από πράκτορες του FBI την περασμένη εβδομάδα για πιθανή εμπλοκή του στη μεταφορά όπλων στη Λιβύη, το αεροσκάφος αποδεσμεύτηκε. Το πράσινο φως από την νομική υπηρεσία φαίνεται να έλαβε η αστυνομία Κύπρου για να σταματήσει την 24-ωρη φύλαξη του ύποπτου αεροσκάφους, το οποίο βρίσκεται καθυλωμένο εδώ και καιρό σε αποθήκη στο αεροδρόμιο Πάφου. Πλέον το αεροσκάφος είναι αποδεσμευμένο και ελεύθερο να μεταφερθεί οπουδήποτε, αν και τα πορίσματα από τις έρευνες που προηγήθηκαν ακόμη να δημοσιευθούν. Οι Αμερικανοί εμπειρογνώμονες, σε συνεργασία με τους Κύπριους ομολόγους τους, παρέλαβαν από το αεροπλάνο διάφορα τεκμήρια, όπως έγγραφα, σχέδια πτήσης, το σύστημα πλοήγησης αλλά και υπολείμματα πυρίτιδας. Είχαμε θέσει το αεροπλάνο επί 24-ωρου φρούρηση του, μετά που εκτελέστηκε και μετά από συνεννόηση με την νομική υπηρεσία, η αστυνομία δεν φρουρεί πλέον το αεροπλάνο. Αυτό έχουμε δηλώσει εμείς. Να σημειωθεί ότι στο αεροσκάφος, το οποίο βρίσκεται ακινητοποιημένο στο νησί μας από το 2019, εντοπίστηκαν μικρές τροποποιήσεις, αναμένεται όμως από τις περαιτέρω εξετάσεις να διαφανεί αν με οποιοδήποτε τρόπο αυτό εμπλέκεται σε μεταφορά όπλων στη Λιβύη κατά παράβαση του εμπάρκου που επέβαλε το Συμβούλιο Ασφαλείας στη χώρα. Μετά τις πυρκαγιές και τα ντρόνς που επιστράτευσε το Ινστιτούτο